Εδώ είμαστε λοιπόν. Γεια σας και πάλι, γεια σας. Γεια σας, Καλώς παιδιά. ήρθατε. Τι κάνουμε σήμερα εδώ πέρα, πώς είμαστε? Καλά είμαστε. Έχουμε έρθει για να διαγωνιστούμε, φαντάζομαι. Για να μαγειρέψουμε. Το θέμα είναι Καφεδάκια έχετε πιει όλοι? Έχετε πιει καφέ, λέω, είστε εντάξει? Εννοείται. Βαγγέλη, έλα, γέλα λίγο. Γελάω. Σαν Ταύρος είναι, έτοιμος να μπει στην αρένα. Σε είδα πριν ήσουν λίγο σφιγμένος, Εκεί. Δεν απαντώ, δεν λέω τίποτα. Τα πολλά λόγια είναι φτωχιά. Έτσι. Ο Ρεξάτος γιατί έχουμε μάχη. Και άμα μπει στη μάχη με τέτοιο αισθήματα δεν είναι σωστό. Η αλήθεια είναι ότι ο Βαγγέλης δεν μιλάει ποτέ πολύ, αλλά στο τέλος, έτσι και με το χαμόγελο και με αυτά, δίνει την απάντηση μέσα από τα πιάτα. Πάμε να δούμε τη δοκιμασία. Είστε έτοιμοι? Ωραία. Σήμερα η δοκιμασία έχει να κάνει με δύο υλικά. Λαχανικά, για την ακρίβεια. Το αγκούρι και το τζίντζερ. Και το υλικό σκάει αγκούρι και τζίντζερ. Κάνεις μοχίτο εύκολα. Δεν μαγειρεύεις εύκολα. Με αγκούρι και τζίντζερ. Οπότε, σήμερα θα κάνετε από ένα πιάτο ο καθένας, το οποίο θα περιέχει αγκούρι ή τζίντζερ μέσα. Μπορεί να είναι ζεστό, μπορεί να είναι κρύο, μπορεί να έχει οποιαδήποτε σύσταση θέλετε. Μπορεί να κάνετε και γλυκό με αγκούρι και τζίντζερ. Δικό σου θέμα. Έχετε στη διάθεσή σας 50 λεπτά μαζί με την αποθήκη υλικών και ο χρόνος για να ξεκινήσει η δοκιμασία της αποχώρησης ξεκινάει από τώρα.